Γουρούνης εδώ πέρα, ο αγαπημένος σας Μισογίνης, επέστρεψε σε αυτό το κανάλι που το έχει ξεχάσει ο Θεός και έρχεται δυναμικά με ένα βίντεο unboxing του mouse του Glorious Model O, αλλά όχι του κανονικού, του Minus. Πολύ Minus, πάρα πολύ Minus. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το ποντίκι, είναι πολύ καλό για competitive games όπως Counter Strike, Roblox, Valorant, Minecraft, Hollow Knight, Dark Souls 2. Οπότε ναι, πάμε στο μισογενιστικό μας unboxing. Γιονγάμα λέω και τους παίρνω όλο το χρήμα. Γιονγάμα λένε και τους δίνω μόνο τρίμα. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε, μόλις έγινε ένα τύχημα, μόλις έπεσε ο καφές μου κάτω και πρέπει να το μαζέψω. Θα φέρω μετά ένα VD6 και θα το μαζέψω κανονικότατα. Δεν πειράζει, λοιπόν, θα κάνουμε κανονικά το unboxing μας τώρα, γιατί δεν μας εμποδίζει τίποτα. Ξεκινάμε. Όμως καλό θα ήταν να καθαρίσουμε αυτήν εδώ την εγκαταστασία και στο γραφείο μου, αλλά και σε αυτό εδώ το πολύ ωραίο πακέτο που έχει το ποντίκι. Και έχω βρει τη λύση γι' αυτό. Αρχικά το πρώτο βήμα είναι να φτύσουμε πάνω στο πακέτο και να το καθαρίσουμε, γιατί όλοι ξέρουμε ότι το σάλιο έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Ωραία. Και τώρα θα χρειαστούμε κάτι για να σκουπίσουμε το πακέτο μας. Αλλά από ό,τι βλέπω εδώ δεν έχω κάποιο χαρτί εκτός από... Μα φυσικά, τι καλύτερο από ένα χαρτί της Καινής Διαθήκης. Ναι, τι καλύτερο από ένα χαρτί μέσα από την Καινή Διαθήκη. Αυτό σίγουρα θα έχει καθαριστικές ιδιότητες. Κόβουμε μια σελίδα λοιπόν από την Καινή Διαθήκη και αρχίζουμε και τρίβουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Και φυσικά στο τέλος επιστρέφουμε τη σελίδα πίσω, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να το διαβάσει αυτό. Και τώρα που πλέον είμαστε έτοιμοι, πάμε να ανοίξουμε το πακέτο μας. Αλλά θα χρειαστούμε κάτι αιχμηρό και έχω το κατάλληλο εργαλείο για αυτό το πράγμα. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, είναι το μαχαίρι μου. Αυτός είμαι εγώ. Πάρα πολύ επαγγελματικά. Πρώτα θα ανοίξουμε τα zero tape από εδώ πέρα. Τώρα πάμε. Εδώ το υπέρτατο ποντίκι για gaming. Το Glorious Model O Minus. Ένα πολύ καλό competitive ποντίκι, πολύ καλό για fingertip grip και για claw grip, όχι τόσο για palm grip, γιατί είναι λίγο μικρό και δεν είναι design για αυτό το πράγμα. Έρχεται με ένα καλώδιο με επένδυση, το οποίο είναι πολύ πρακτικό αυτό, γιατί έτσι δεν θα σας τσακίσει το καλώδιο και θα σας πρίξει το μπούτσο. Βλέπετε, μας δίνει και αυτό εδώ, το οποίο δεν ξέρω τι είναι στα αρχίδια μας. Μας δίνει και ένα αυτοκόλλητο, πολύ ωραίο. Μας δίνει και αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να το ανοίξουμε. Αυτό είναι το ποντίκι. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Ωραία, σύνδεση το ποντίκι και μπορώ να πω ότι η αίσθησή του είναι πάρα πολύ ωραία. Φάση, πρώτα απ' όλα είναι πάρα πολύ ελαφρύ και έχει πάρα πολύ ωραίο feeling στο χέρι. Δεν ξέρω, μου αρέσει. Αλλά αρχικά πρέπει να κατεβάσουμε τους drivers. Εδώ πέρα σε αυτό το site που δείχνω της Glorious πρέπει να έρθετε και να πατήσετε αυτό εδώ το download. Να πατήσετε download model OO. Αυτό εδώ πέρα, όχι το DD, το OO, για αυτό το ποντίκι. Θα έχω βάλει κάτω στο description το link του site για ευκολία. Είμαστε τώρα μέσα στο CS και θα μπούμε στο Aimbots να δούμε πως κάνει perform αυτό το ποντίκι. Λοιπόν, παίζω με 800 DPI, 1,25 sensitivity. Λοιπόν, εν τέλει το ποντίκι είναι άψογο. Glorious Model O Minus. Το συστήνω ανεπιφύλακτα αν παίζετε competitive games όπως Counter Strike, Fortnite, Valorant και τα λοιπά. Γενικά η αίσθηση του ποντικού είναι πάρα πολύ καλή άμα έχετε ένα claw ή fingertip grip. Άμα έχετε palm grip δεν το συστήνω καθόλου. Το ποντίκι είναι πανάλαφρο, δεν θα το καταλαβαίνετε καν. Πάρτε το, το ποντίκι είναι καλό και για κάποιον casual gamer πιστεύω. Δηλαδή είναι όμορφο έτσι με τα RGB του με όλα αυτά. Και έχει και πολύ ωραία αίσθηση στο κλικ του. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe, share. Έρχεται νέο βίντεο σύντομα σχετικά με σχολιασμό. Και ναι, τα λέμε. Γουρούνης out.
Δεν λυπάμαι το πισί σου, δεν λυπάμαι το μουνί σου, δεν λυπάμαι τη ζωή σου. Απλά χέζω πάνω στο νεογέννητο παιδί σου. Μαουζί είναι όλα τόσο κόκκινα μέσα στο δωμάτιο αυτού εδώ του Bobby Ride. Γεμίζω τα ψυχοκράνιο του με sneakers και τον βρίζω γιατί η μάνα του είναι η Snooki.